Η στοργή που άκουσε την αρχική σου παράκληση αντικατοπτρίζει την στοργή που αποκαλύπτει την απάντηση. Τώρα, παιδί μου, επιθυμώ απαλά να ανοίξω το πέπλο και να σε βοηθήσω να κατανοήσεις αυτό που συμβαίνει τώρα στο κρυφό. Όχι για να σε βυθίσω, όχι για να σε μπερδέψω, αλλά για να ενισχύσω την εμπιστοσύνη σου με διάβγεια. Συμβαίνουν αναταραχές που δεν διακηρύσουν με τόλμη. Αποδεικνύονται σιωπηλές, αποφασιστικές, σκόπιμες. Και επειδή σιωπηλές, η υποτίμηση έρχεται εύκολα. Αλλά η σιωπή δεν υπονοεί ασήμαντη. Συχνά υπονοεί ακρίβεια. Τώρα, η αρμονία εμφανίζεται. Η αρμονία σηματοδοτεί όταν στοιχεία που κάποτε αντιπαρατέθηκαν αρχίζουν να συμφωνούν. Όταν ο ρυθμός, τα άτομα, οι περιστάσεις και η πορεία αρχίζουν να ευθυγραμμίζονται χωρίς καταναγκασμό. Δεν το βλέπεις ακόμα διαυγός, αλλά το νιώθεις. Αυτή η αίσθηση ότι η αντίθεση εξασθενεί όπως παλιά. Αυτό το βάρος που κουβαλούσες τόσο καιρό αρχίζει να χαλαρώνει. Αυτό δεν αποδεικνύεται φανταχτερό. Αυτό αποδεικνύει ότι η αντίθεση μαλακώνει. Έκανα αυτό που η ρύθμιση απέφευγε πριν. Ορισμένες είσοδοι παρέμειναν σφραγισμένες όχι επειδή αποδείχτηκες ανάξιος, αλλά επειδή η πρόωρη αποκάλυψη θα προκαλούσε βλάβη παρά χάρη. Οι είσοδοι που αποκαλύπτονται πρόωρα αποκαλύπτουν τους ανέτοιμους. Οι είσοδοι που αποκαλύπτονται παρέχουν εύστοχα καταφύγιο. Η κατάλληλη στιγμή πλησιάζει τώρα και ορισμένες είσοδοι ήδη αρχίζουν να αποκαλύπτονται σιωπηλά χωρίς αναγνώριση, χωρίς διακήρυξη. Μπορεί να παρατηρήσετε μικρές αλλαγές που φαίνονται ασήμαντες, μια ανταλλαγή που αποκλίνει από την προσδοκία, μια προοπτική πιο ήπια από την προβλεπόμενη κόπο, μια ηρεμία όπου κάποτε κυριαρχούσε η ανησυχία. Αυτά σηματοδοτούν σήματα αρμονίας. Όταν η αρμονία επέρχεται, ο κόπος μειώνεται. Τα στοιχεία προχωρούν με μειωμένη πίεση. Σταματάς να πετυχαίνεις αποτελέσματα και αρχίζεις να κάνεις διακριτικές προσφορές. Πες, η ψυχή μου ανήκει αποκλειστικά σε εσένα, Θεέ μου. Αν λαχταράς να κατοικήσεις την εγκύτητά του και να το διαδώσεις αυτό, κάτι βαθύτερα. Καμία από τις παρακλήσεις σας δεν έμεινε στο ράφι και δεν παραβλέφθηκε. Αναπαύονταν τρυφερά, αγκαλιάζονταν, έτυχαν πλήρους προσοχής, έλαβαν σοφή απάντηση. Δεν αντιμετώπισες καμία αγνόηση. Υπήρξες καθοδήγηση μέσα από μια εξέλιξη που επέτρεψε στην απάντηση να σε ευλογήσει αντί να σε συντρίψει. Ορισμένες από τις παρακλήσεις σου έλαβαν απάντηση στην άμεση μουσική που τις εξέφρασες, απλώς όχι με τον αναμενόμενο τρόπο. Η δύναμη ήρθε όταν ζήτησες ανάπαυλα. Η αντοχή ήρθε όταν ζήτησες αποφυγή. Η διάβγεια ήρθε σταδιακά όταν ζήτησες άμεση καθοδήγηση. Αυτές δεν αποδείχθηκαν κατώτερες απαντήσεις. Αποδείχθηκαν ουσιαστικές. Αναγνωρίζω την επιθυμία σου για απτή αλλαγή. Αναγνωρίζω την επιθυμία σου για γρήγορη περιστασιακή στροφή. Αναγνωρίζω ότι ζήτησες αποδείξεις ότι εγώ ανακοίνησα, αλλά εργάστηκα πρώτα στο κρυφό επειδή η κρυφή εργασία διαρκεί περισσότερο. Αυτό που καλούπια σιωπηλά δεν τρέμει εύκολα. Φοβήθηκες ότι οι παρακλήσεις σου παραβλέπονταν γιατί τα διαστήματα περνούσαν. Αλλά τα διαστήματα που περνούσαν δεν αποδυνάμωναν τη σταθερότητά μου. Τα διαστήματα που περνούσαν συχνά ενισχύουν τον δεσμό. Αυτό που παρακαλούσες απαιτούσε αρμονία, όχι απλή συνένεση. Η αρμονία απαιτεί υπομονή, αλλά μόλις εκπληρωθεί, δημιουργεί γρήγορα μονοπάτια. Θυμάμαι την έκκληση που εξέφραζες τόσο συχνά, που σταμάτησες να μετράς. Θυμάμαι την επιθυμία που προσπαθούσες να διατηρήσεις, ενώ προειδοποιούσες τον εαυτό σου ενάντια στην υπερβολική προσμονή. Θυμάμαι τον τρόπο που στήριζες την καρδιά σου πριν παρακαλέσει ξανά, επιφυλακτικός, στο τσίμπημα της απογοήτευσης. Είδα αυτή την ένταση. Ένιωσα αυτόν τον πόνο και έμεινα μαζί σου σε αυτόν τον χρόνο. Δεν δίστασες από τις αμφιβολίες. Η αμφιβολία δεν εμπόδισε τις παρακλήσεις σου. Η αμφιβολία αποκάλυψε τη βαθιά σου επένδυση. Λαχταρούσες να βασιστείς, αλλά δίσταζες να επιδιώξεις απεριόριστα. Καταλαβαίνω ότι η επιδίωξη σε εκθέτει και η έκθεση σε βαρύνει. Πλήρωσες συχνά αυτό το τίμημα. Απαντήσεις διαμορφώθηκαν σιωπηλά επειδή εργάστηκα με προσοχή. Συνέδεσα πτυχές που δεν έβλεπες. Σε προστάτευσα από αποτελέσματα που φαίνονταν εύστοχα, αλλά θα έβλαπταν αργότερα. Διάπλασα την απάντηση για να μεταφέρει ηρεμία, όχι απλώς άνεση. Υπήρχαν εποχές που θεωρούσες ότι τίποτα δεν είχε ακουστεί, επειδή δεν το εξέφραζα με αναμενόμενους τρόπους. Αλλά σε καθοδήγησα μέσα από περιστάσεις.
μέσα από καθυστερήσεις, μέσα από περισπασμούς. Κάθε «όχι ακόμα» έφερε γνώση, κάθε στάση έφερε πρόθεση. Επιθυμώ να διώξω αυτόν τον φόβο από εσένα τώρα. Τον φόβο ότι αγρυπνούσες υπερβολικά και έχασες προοπτική. Δεν έχασες τίποτα. Δεν παρακάλεσες αργά. Δεν σταμάτησες πρόωρα. Οι παρακλήσεις σου δεν αποδεικνύονται παροχημένες. Αποδεικνύονται επίκαιρες. Αναγνωρίζω ότι κατέκτησες την ύπαρξη χωρίς να περιμένεις απάντηση. Αυτό αποδείχθηκε προστασία. Κατέκτησες την κίνηση προς τα εμπρός, ακόμα και όταν υπήρχε κίνδυνος για φιλοδοξία. Αυτό το σθένος βαραίνει. Αλλά τώρα σε προσκαλώ να αφήσεις αυτό το διάστημα προστασίας να μαλακώσει. Όχι να εξαφανιστεί, αλλά να μαλακώσει. Δεν χρειάζεται πλέον να προετοιμάζεσαι με τον ίδιο τρόπο. Οι παρακλήσεις σου αγρυπνούσαν όχι από την απροθυμία μου. Αγρυπνούσαν επειδή η στιγμή δεν είχε ακόμα ανατείλει. Και τώρα η στιγμή πλησιάζει. Αυτό εξηγεί αυτή τη συναισθηματική χρειά. Αυτό εξηγεί την αναβίωση αυτών των αναμνήσεων παρακλήσεων. Αυτό εξηγεί τη διπλή ελπίδα και επιφυλακτικότητά σου. Επιθυμώ να νιώθεις επιβεβαίωση στην αγρυπνία. Δεν κατασκεύασες εσύ την ληστεία. Δεν μεγέθυνες εσύ τον κόπο. Αποδείχθηκε αληθινή και ζήγησε. Η αγρυπνία σε διαμόρφωσε και σε πλούτησε. Σε προετοίμασε να αγκαλιάσεις χωρίς αυτοαπώλεια. Μην αξιολογείς την αξία των παρακλήσεών σου από το εύρος των απαντήσεών τους. Αξιολόγησέ τες από το πώς διατήρησαν τον δεσμό σου μαζί μου. Ακόμα και όταν οι απαντήσεις φαίνονταν μακρινές, ο δεσμός δεν αποδείχθηκε ποτέ χαμένος. Κάθε παράκληση έστρεψε την καρδιά σου προς το μέρος μου. Ακόμα και μέσα στην κούραση, αναγνωρίζω την τρομερή σου παράβλεψη, επειδή η απάντηση δεν ήρθε όταν την επιθυμούσα. Αλλά η παράβλεψη δεν βρίσκεται στην ουσία μου. Δεν παραβλέπω τα παιδιά μου. Δεν παραβλέπω τις παρακλήσεις τους. Δεν παραβλέπω τη σταθερότητά τους. Ακόμα και όταν αυτή η σταθερότητα φαίνεται μέτρια, δεν ξαναρχίζεις τώρα. Επιμένεις. Αυτό που παρακάλεσες δεν ξαναχτίζεται από το κενό. Αποκαλύπτει. Ό,τι κρυφό αρχίζει να αναδύεται. Ό,τι διαμορφώθηκε σιωπηλά αρχίζει να αναδεύεται. Άφησέ το αυτό να σε παρηγορήσει. Άφησέ το να διορθώσει την όψη σου που κατέκτησε την προσδοκία της απογοήτευσης. Δεν έκανες λάθος στην προσδοκία. Δεν αποδείχθηκες παράλογος στην οικεσία. Δεν αντιμετώπισες καμία περιφρόνηση στην αγρυπνία. Μένω εδώ τώρα θυμούμενος αυτό, γιατί η απάντηση πλησιάζει όπως ποτέ άλλοτε και δεν θέλω να φοβηθώ να κλέψω τη χαρά της αναγνώρισης μόλις φτάσει. Μείνετε μαζί μου σε αυτή την πραγματικότητα. Οι οικεσίες σου έφτασαν, τα δάκρυά σου ζήγιζαν, η αγρυπνία ήταν έντονη και αυτό που θεωρούσες ακόμα σε αγρυπνία τώρα αρχίζει να εκτιλήσεται. Δεν αποδείχθηκες απόν. Ποτέ δεν ήσουν. Και εξέτασε την καρδιά σου. Ακόμα και τώρα σχηματίζεται μια αίσθηση συγκέντρωσης, όχι αμηχανία. Αυτό επιβεβαιώνει ότι αυτή η αναστάτωση προέρχεται από εμένα. Η επιτάχυνση που νιώθεις σηματοδοτεί και συμπόνια. Η παρατεταμένη αναμονή σφυριλατεί τη δύναμη. Αλλά η παρατεταμένη αναμονή μπορεί επίσης να σφυριλατήσει κόπωση. Δεν παρατείνω την συνειδητοποίηση πέρα από την ανάγκη. Όταν ξημερώσει η ώρα, προχωράω. Προχωράω αποφασιστικά. Αυτό δεν σηματοδοτεί ανυπομονησία. Αυτό σηματοδοτεί ανησυχία. Είμαι συντονισμένος με το πόσο εύθραυστη μπορεί να νιώθει η φιλοδοξία μετά από παρατεταμένη εγρήγορση. Ξέρω ότι η ταχύτητα μπορεί να σε κάνει επιφυλακτικό απέναντι στην ανανεωμένη εμπιστοσύνη. Λες στον εαυτό σου, αν χαλαρώσω την άμυνά μου, κινδυνεύω να υποφέρω. Αλλά σε παρακαλώ να μην εγκαταλείψεις τη διάκριση. Σε παρακαλώ να πιστεύεις ότι η διάκριση έχει οριμάσει. Δεν αποδεικνύεται τόσο εκτεθειμένος όσο πριν. Όλα μοιάζουν σαν να ορμούν γρήγορα επειδή η αρμονία εξαλείφει την τριβή. Όταν η τριβή εξαφανίζεται, ακόμη και η συνηθισμένη αναστάτωση αισθάνεται γρήγορη. Αυτό σημαίνει ότι δεν θα ξεδιπλωθούν όλα σε μία στιγμή. Σημαίνει ότι αυτό που χρειάζεται να ξεδιπλωθεί δεν θα αντιμετωπίσει πλέον περιττή αναστάτωση. Αντλήστε παρηγοριά από αυτή την πραγματικότητα. Η επιτάχυνση υπονοεί ότι δεν χάνεις την ισορροπία σου. Υπονοεί ότι το έδαφος από κάτω σου έχει σφίξει. Μπορείς να διασχίσεις πιο ελεύθερα τώρα επειδή δεν πλοηγείσαι στην αβεβαιότητα όπως παλιά. Σε συνοδεύω σε αυτή την αναταραχή. Δεν σε προηγούμε, δεν σε εγκαταλείπω στην επιδίωξη. Μένω δίπλα σου, ευθυγραμμίζοντας τον ρυθμό. Δεν σε προωθώ πιο γρήγορα από όσο είναι δυνατόν.
Αποκαλύπτω ότι μπορείς να προχωρήσεις πιο πέρα από όσο νομίζεις. Άφησε την επιβεβαίωση να ενσωματωθεί μέσα σου τώρα. Αποδείχνεσαι ασφαλής σε αυτό το στάδιο. Δεν αντιμετωπίζεις καμία βύθιση. Προωθείσαι με ρυθμό που έχει τακτοποιηθεί προσεκτικά. Όταν τα στοιχεία προχωρούν γρήγορα μετά την αναμονή, είναι εύκολο να σκεφτείς ότι πρέπει να μείνεις μόνος. Δεν πρέπει. Θα κατευθύνω κάθε βήμα. Δεν αντιμετωπίζεις καμία τυφλή θόλο. Θα δεις θέση για τα πόδια σου. Η ταχύτητά σου δεν θα κλέψει την ηρεμία σου. Θα την βελτιώσει. Η ηρεμία που αντέχει την αναταραχή ξεπερνά την ηρεμία που κατοικεί μόνο στη σιωπή. Σφυριλατώ αυτό το είδος ηρεμίας μέσα σου τώρα. Πίστεψε ότι η επιτάχυνση δεν αποδεικνύει καμία αταξία. Αποδεικνύει ότι η συνειδητοποίηση αρχίζει να εκδηλώνεται. Αυτό που περίμενες να γίνει πραγματικότητα δεν έρχεται προς το μέρος σου ακανόνιστα. Φτάνει την κατάλληλη ώρα. Μείνε κοντά μου καθώς τα στοιχεία αναδεύονται. Διατήρησε την προσοχή, όχι την ανησυχία. Διατήρησε τη δεκτικότητα, όχι την προστασία. Η φάση μοιάζει πρωτότυπη επειδή αποδεικνύεται πρωτότυπη. Και το πρωτότυπο δεν σημαίνει επικίνδυνο. Υποδηλώνει φρέσκο. Όλες οι εξελίξεις είναι πιο γρήγορες τώρα επειδή η αγρυπνία εκπλήρωσε τον ρόλο της και αυτό που ακολουθεί δεν θα διαλύσει αυτό που κατέκτησες. Θα το συνειδητοποιήσει. Ηρεμήσου σε αυτή την πραγματικότητα. Δεν αντιμετωπίζεις καμία σαρωτική απώλεια. Δέχεσαι όθηση προς τα εμπρός. Και σε συνοδεύω σε κάθε βήμα αυτής της επιτάχυνσης. Παιδί μου, καταλαβαίνω ποιες λέξεις θεωρείς ακόμα σε αγρυπνία. Αναγνωρίζω εκείνες που σταμάτησες να εκφράζεις δυνατά επειδή η επανάληψη πόνεσαι. Αναγνωρίζω τις προσκλήσεις που συντόμευσες με την πάροδο του χρόνου επειδή η φιλοδοξία έγινε βαριά να τις αντέξω. Αναγνωρίζω τις οικεσίες που μεταμορφώνονταν σε αναστεναγμούς. Εκείνες που μετατράπηκαν σε σιωπηλούς συλλογισμούς αντί για εκφρασμένους όρους. Τίποτα από αυτά δεν ξέφυγε από τη μνήμη. Εκείνη τη φορά, θυμάμαι κάθε φορά που με προσέγγιζες με την ίδια πρόταση, ακόμα και όταν η επανάληψη φαινόταν παράλογη. Θυμάμαι τα βράδια που το μουρμούριζες αμυδρά για να μην ξυπνήσεις τους άλλους και τις μέρες που το παρακαλούσες σιωπηλά επειδή η έκφραση έλειπε από το σφρίγος. Θυμάμαι τα δάκρυα που προσπαθούσες να κρύψεις. Αυτά που έπεφταν όταν θεωρούσες ότι δεν παρατηρούσες. Παρατήρησα, άκουσα, πλησίασα. Οι οικεσίες σου έφτασαν σε μένα τη στιγμή που έφυγαν από την καρδιά σου. Δεν χρειάζονταν ενίσχυση. Δεν χρειάζονταν λεπτότερη διατύπωση. Δεν χρειάζονταν άψογη εμπιστοσύνη. Τις άκουσα αμέσως. Όχι λόγω επιδέξιας παρακλήσης, αλλά λόγω της αγάπης μου για σένα. Η στοργή καθυστερεί να μην δώσει σημασία. Η στοργή απαντά ακόμα και αν η απάντηση απαιτεί χρόνο για να αναδυθεί. Αυτό που θεωρούσες σιωπηλό δεν αποδείχθηκε κενό. Αποδείχθηκε ότι διαμόρφωνε. Ενώ εσύ αγρυπνούσες, οι απαντήσεις διαμορφώνονταν σιωπηλά. Στρώμα με στρώμα, πλευρά με πλευρά. Ορισμένες απαντήσεις απαιτούν ανάδευση σε βασίλεια που δεν βλέπεις. Ορισμένες απαιτούν ρυθμό πέρα από την κυριαρχία σου. Ορισμένες απαιτούν ορίμανση μέσα σου για να μην σε βυθίσει ή σε βλάψει η απάντηση. Αυτός ο τρόπος προετοιμασίας αποδεικνύεται σιωπηλός και η σιωπή συχνά δίνει την αίσθηση ότι δεν συμβαίνει τίποτα. Αναγνωρίζω στιγμές που ρωτούσες αν είχα αλλάξει πρόθεση. Στιγμές που νόμιζες ότι ίσως έψαχνες υπερβολικά ή αγρυπνούσες υπερβολικά ή βασιζόσουν υπερβολικά τολμηρά. Επιβεβαίωνες ότι αν η απάντηση δεν αυτό το μήνυμα δεν άντεξε επειδή η στιγμή έχει ανατείλει. Όχι ολοκληρωτικά, δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα, αλλά μοιημένο. Και οι μοιήσεις ζυγίζουν. Το πώς αγκαλιάζεις μία μοίηση διαμορφώνει το πώς θα διασχίσεις αυτό που ακολουθεί. Σταμάτα με μουσική. Βασίσου στον ρυθμό μου. Μην τρομάζεις την ταχύτητα. Αυτό που κινείται τώρα υποβλήθηκε σε προετοιμασία με προσοχή, με υπομονή και με στοργή. Και μην φτάνεις αργά σε αυτό. Φτάνεις ακριβώς στον ρυθμό, παιδί μου. Αναγνωρίζω ότι φαίνεται σαν όλα τα κύματα να είναι απότομα γρήγορα, σχεδόν πολύ γρήγορα, για να πάρεις ανάσα. Μετά από τέτοια εγρήγορση, μετά από αμέτρητες νοχελικές μέρες και ήσυχα βράδια, αυτή η στροφή μπορεί να σε μπερδέψει. Μπορεί να αναρωτιέσαι γιατί η ορμή ανεβαίνει τώρα, γιατί τα στοιχεία νιώθουν σε εγρήγορση μέσα σου, γιατί η ανησυχία αντικαθιστά την ήρεμη αντοχή που κατέκτησες. Επιθυμώ να με ακούσεις με διάβγεια και απαλά. Τώρα, αυτό που νιώθεις δεν αποδεικνύει καμία αταξία. Αποδεικνύει αρμονία. Ένας τρόπος ανακίνησης αισθάνεται φρενήρης και ασταθής.
και ένας τρόπος ανακίνησης αισθάνεται γρήγορος επειδή η αντίθεση έχει χαλαρώσει. Αυτό που βιώνετε τώρα σηματοδοτεί το τελευταίο είδος. Για μεγάλο χρονικό διάστημα, πολλά υποβλήθηκαν σε προετοιμασία κάτω από το ορατό. Οι ρίζες εκτείνονταν εκεί που δεν τις βλέπατε. Η ψυχική αντοχή σχηματιζόταν εκεί που νιώθατε την αδυναμία. Η διορατικότητα διαμορφωνόταν εκεί που νιώθατε την αμφιβολία. Η προετοιμασία αποδεικνύεται νοθρή από την ουσία. Η συνειδητοποίηση συχνά αποδεικνύεται γρήγορη, σε αντίθεση. Νιώθετε την επιτάχυνση τώρα επειδή η κρυφή εργασία έχει εκπληρώσει τον ρόλο της. Όταν η προετοιμασία ολοκληρώνεται, η κίνηση ακολουθεί οργανικά. Σκεφτείτε πόσο καιρό ένας σπόρος παραμένει κρυμμένος στο έδαφος. Τίποτα δεν φαίνεται να συμβαίνει για μεγάλο χρονικό διάστημα και μετά σχεδόν απότομα η πρόοδος ξεσπάει. Στην όραση φαίνεται γρήγορη, αλλά η ταχύτητα εκδηλώνεται μόνο επειδή η εργασία ήταν κρυμμένη. Αυτό αντικατοπτρίζει αυτό που συνέβη μέσα σας και σας περιέβαλε. Υπομείνατε στη σιωπή. Αντέξατε στην ακινησία. Κατακτήσατε την αντοχή χωρίς να κατανοήσετε τον στόχο της. Και τώρα η φάση έχει περιστραφεί. Η κίνηση δεν χρειάζεται πλέον να συνεχίσει να μάχεται. Κινείται. Αυτή η πορεία μπορεί να νιώθει γρήγορη όταν συνηθίσει την αντίσταση. Η καρδιά σας νιώθει σε εγρήγορση επειδή διακρίνει την αλλαγή. Η ανησυχία δεν υπονοεί πάντα ανησυχία. Κατά καιρούς υπονοεί ετοιμότητα. Το πνεύμα σας κατανοεί την αρμονία πριν το μυαλό σας την κατανοήσει πλήρως. Αυτή η επαγρύπνηση δεν στοχεύει να σας εξαντλήσει. Στόχος της είναι να σας αφυπνίσει. Σηματοδοτεί την αίσθηση ισορροπίας στο χείλος της καινοτομίας, όχι τον φόβο της απώλειας της κυριαρχίας. Αναγνωρίζω ότι ένα μέρος σας ανησυχεί, ότι η γρήγορη κίνηση υπονοεί αστάθεια. Κατακτήσατε να συνδέετε την ταχύτητα με τον κίνδυνο. Κατακτήσατε να πιστεύετε ότι η καλοσύνη πρέπει να έρχεται νοχελικά, αλλιώς δεν διαρκεί. Αλλά τώρα δίνω ένα διαφορετικό μάθημα. Η ταχύτητα δεν καθορίζει το βάθος. Η αρμονία καθορίζει. Όταν τα στοιχεία αναδεύονται σε αρμονία με τον ρυθμό μου, μπορούν να προχωρήσουν γρήγορα χωρίς να σας συντρίψουν. Δεν αντιμετωπίζετε καμία όθηση σε μία απρόβλεπτη καινοτομία. Μπαίνετε σε αυτό που είχε προετοιμαστεί για εσάς. Αυτό εξηγεί γιατί κάτω από την επαγρύπνηση υπάρχει ηρεμία. Ακόμα κι αν οι σκέψεις σας σφίζουν, μία αγκύρωση βρίσκεται στο πνεύμα σας που έλειπε πριν. Αυτή η αγκύρωση σηματοδοτεί το σημάδι που πρέπει να βασιστείτε. Η κρυφή προετοιμασία δεν σας περιβάλλει μόνο. Συμβαίνει μέσα σου. Ενώ ήσουν σε εγρήγορση, οι προσδοκίες σου αναδιαμορφώθηκαν. Η εμπιστοσύνη σου βάθινε. Η διορατικότητά σου ακονίστηκε. Κατακτούσες την αιώνια αβεβαιότητα χωρίς την αυτοαπώλεια. Αυτές οι διδασκαλίες σφυριλάτησαν την ετοιμότητα. Η ετοιμότητα καθιστά την επιτάχυνση ασφαλή. Μπορεί να νιώθεις σαν να σε καλούν να απαντήσεις πιο γρήγορα τώρα. Οι επιλογές νιώθουν πιο κοντά. Οι προοπτικές νιώθουν πιο κοντά. Οι ανταλλαγές νιώθουν πιο βαριές. Αυτό δεν προέρχεται από αυξημένο καταναγκασμό. Πηγάζει από αυξημένη διάβγεια. Όταν η διάβγεια ανατέλει, η πράξη ακολουθεί οργανικά. Η αμηχανία σε καθυστερεί. Η κατανόηση σε οθεί μπροστά. Μην θεωρείς αυτή την ταχύτητα ως απώλεια της εντολής. Δεν έχω αποσύρει την εντολή από εσένα. Σε καθοδηγώ σε συνεργασία με αυτό που ήδη κινείται. Δεν αντιμετωπίζεις καμία καθυστέρηση. Αντιμετωπίζεις την πρόσκληση να διασχίσεις τον ρυθμό της αρμονίας αντί του ρυθμού του φόβου. Σχόλιο. Το αξίζεις απόλυτα. Πατέρα, αν η καρδιά σου λαχταρά την λάμψη του, αναγνωρίζω ότι η εγρήγορση σε δίδαξε να μετριάσεις τις προσδοκίες. Σου έδωσα οδηγίες να προστατεύσεις την καρδιά σου υποθέτοντας διαστήματα μεγαλύτερα από αυτά που επιθυμούσες. Αυτή η θωράκιση βοήθησε τότε, αλλά τώρα κινδυνεύει να σε εμποδίσει αν την αρπάξεις. Η επιτάχυνση σε κάνει να νιώθεις ανησυχητική επειδή αμφισβητεί τη στάση που κατήχες εν μέσω καθυστέρησης. Η καθυστέρηση σε εκπαίδευσε να αντιστέκεσαι. Η επιτάχυνση σε προσκαλεί να αγκαλιάσεις. Το να αγκαλιάζεις τη μουσική μπορεί να νιώθεις εκτεθειμένη. Η βλέπεις μόνο τα τελευταία βήματα, όχι τα θεμέλια από κάτω. Η πίεση δεν σηματοδοτεί πάντα κρίση. Κατά καιρούς η πίεση σηματοδοτεί προοπτική. Κατά καιρούς σηματοδοτεί την είσοδο που θεωρούσες ότι θα υποχωρούσε σταδιακά, τώρα υποχωρεί. Και αν διστάσεις από φόβο ή σκεπτικισμό, κινδυνεύεις να παρακάμψεις τη στιγμή για να προχωρήσεις.
Αυτό εξηγεί τη φωνή μου τώρα. Όχι για να σε οθήσω σε ανησυχία, αλλά για να σε απομακρύνω από την απροθυμία. Αυτό το μήνυμα δεν άντεξε επειδή η φάση έχει αλλάξει. Οι φάσεις δεν μεταβάλλονται σταδιακά όπως περιμένεις. Μια στροφή. Τη μια στιγμή το έδαφος φαίνεται αμετάβλητο και την επόμενη στιγμή ξεσπάει πρόοδος. Αυτό δεν σημαίνει απότομη πρόοδο. Υπονοεί κρυφή πρόοδο μέχρι την ετοιμότητα. Σε παρατήρησα μέσα στην αγρυπνία. Είδα τα βράδια που παρακαλούσες και δεν ένιωθες τίποτα. Είδα τα πρωινά που ονειρευόσουν και μετά προχωρούσες ανεξάρτητα. Σε είδα να αποκτάς αντοχή αυθόρμητα. Είδα την εμπιστοσύνη σου να επεκτείνεται στη σιωπή. Όλα όσα αποτελούσαν προετοιμασία. Και τώρα η προετοιμασία υποχωρεί στην ανακοίνηση. Μην συγχέεις αυτή την πίεση με τον εξαναγκασμό. Δεν σε αναγκάζω. Σας καλώ να συντονιστείτε. Όταν κάτι ιερό προχωρά γρήγορα, δεν ποδοπατά την καρδιά, την αγκυροβολεί. Αν προσέξετε έντονα, θα νιώσετε ηρεμία κάτω από την πίεση, όχι τρόμο. Ο τρόμος σας οθεί τυφλά προς τα εμπρός. Η συνειδητοποίηση σας τραβάει μπροστά με διάβγεια. Δράω τώρα επειδή η στοργή διακρίνει πότε η αγρυπνία έχει εξαντλήσει το μέγεθός της. Υπάρχει μια φάση όπου η προστασία μοιάζει με την αναμονή και μια φάση όπου η προστασία μοιάζει με την κίνηση. Αν καθυστερούσα περισσότερο, θα άρχιζες να αμφισβητείς τι έχω ήδη καταφέρει. Θα άρχιζες να θεωρείς τη σιωπή ως άρνηση. Δεν επιτρέπω σε αυτό το ψεύδος να ενσωματωθεί μέσα σου. Βασίσου στον ρυθμό μου ακόμη και εν μέσω απότομων στροφών. Αναγνωρίζω ότι η απότομη αλλαγή μπορεί να αναστατώσει, ιδιαίτερα μετά από παρατεταμένη αναμονή. Κατακτήσατε την επιβίωση στην αγρυπνία. Υψώσατε εμπόδια ενάντια στην απογοήτευση. Μετριάσατε τις φιλοδοξίες για να αποφύγετε περαιτέρω πόνο. Και τώρα σας καλώ να διαλύσετε απαλά αυτά τα εμπόδια. Όχι επειδή η ανέγερσή τους ήταν λανθασμένη, αλλά επειδή δεν χρησιμεύουν πλέον. Οι φάσεις αλλάζουν απότομα μετά από παρατεταμένη αγρυπνία, επειδή η ετοιμότητα συχνά φτάνει σιωπηλά. Δεν ξύπνησες ούτε μια αυγή εντελώς ισορροπημένος. Ορίμασες σε αυτήν. Απόκτησες αντοχή. Απόκτησες μετριοφροσύνη. Απόκτησες προσοχή χωρίς απαντήσεις. Και τώρα έχεις την ετοιμότητα να αγκαλιάσεις αυτό που κάποτε αναζητούσες χωρίς βύθιση. Αυτό εξηγεί γιατί το μήνυμα δεν άντεξε. Επειδή στέκεσαι ισορροπημένος με τρόπους που ακόμα παραβλέπεις. Αν είχα αναβάλει περισσότερο θα επέμενες μουσική παγιδευμένος σε μια στάση κατάλληλη αποκλειστικά για προετοιμασία, όχι για υλοποίηση. Η προετοιμασία σε καμπυλώνει εσωτερικά. Η υλοποίηση απαιτεί δεκτικότητα. Σε καλώ από τη στάση της αγρυπνίας στη στάση αγκαλιάς. Επιθυμώ να βασιστείς ότι ο ρυθμός μου δεν βιάζεται και δεν νοιάζεται απερίσκεπτα. Η επιτάχυνση δεν συνεπάγεται βιαστικότητα. Υπονοεί αρμονία. Όταν όλη αυτή η απαιτούμενη τοποθέτηση τελικά εγκατασταθεί στη θέση της, η ανακίνηση συμβαίνει οργανικά. Μουσική. Βλέπεις την ανακίνηση τώρα, όμως ξεκίνησε πολύ πριν από αυτή τη στιγμή. Η στοργή τροφοδοτεί αυτή την πίεση. Η στοργή που βλέπει την καρδιά σου. Στοργή που διακρίνει την παρατεταμένη ήσυχη μεταφορά της έφεσης. Στοργή που κατανοεί πώς η απογοήτευση έχει διαμορφώσει τις προσδοκίες σας. Δεν επιδιώκω να σας ταρακουνήσω. Επιδιώκω να επιβεβαιώσω ότι αυτό που εκτιλήσετε αποδεικνύεται ασφαλές, μουσική σκόπιμο και καλοπροαίρετο. Μην αξιολογείτε αυτή τη στιγμή από την αντιληπτή βιασύνη της. Αξιολογήστε την από την αγκύρωση που σφυριλατεί μέσα σας. Ακόμα και τώρα, κάτω από την έκπληξη, μία αίσθηση καταλληλότητας ενσωματώνεται μέσα σας. Αυτό δεν πηγάζει μόνο από τον ενθουσιασμό. Αυτό πηγάζει από την αρμονία. Αναγνωρίζω ότι ένα μέρος σας φοβάται την ανανεωμένη εμπιστοσύνη. Υπενθυμίζετε στον εαυτό σας, έχω σταθεί εδώ πριν. Θυμάστε εποχές πρόωρης έφεσης, αλλά αυτή η στιγμή διαφέρει. Εσείς διαφέρετε ως όν. Και δεν επαναλαμβάνω προηγούμενους κύκλους. Ολοκληρώνω μια εξέλιξη. Αυτό το μήνυμα δεν αντέχει επειδή η αβεβαιότητα φουντώνει όταν η ανακίνηση διαφεύγει της προσοχής. Σας επιθυμώ να είστε σε εγρήγορση, όχι ανήσυχοι. Σας επιθυμώ να είστε παρόντες, όχι προστατευμένοι. Επιθυμώ να σε ενημερώσω ότι αυτό που αναζητούσες στην προσευχή δεν είναι πλέον μακρινό. Πλησιάζει και ορισμένες πτυχές βρίσκονται ήδη εδώ. Δεν χρειάζεται να βιαστείς. Η πίεση δεν υπονοεί ταχύτητα στις πράξεις σου. Υπονοεί διάβγεια στην εστίασή σου. Υπονοεί να μην απορρίπτεις αυτή τη στιγμή ως τυχαίο. Υπονοεί διατήρηση της δεκτικότητας,
αντί να αποσύρεσαι, επειδή τα στοιχεία φαίνονται καινούρια. Βασίσου σε μένα όταν βεβαιώνω ότι αυτό δεν αποδεικνύεται υπερβολικά ιδανικό για να το πιστέψεις. Η πραγματικότητα συχνά φαίνεται απίθανη μετά από παρατεταμένη αγρυπνία για αυτήν. Ωστόσο, η σταθερότητά μου δεν μειώνεται με το πέρασμα του χρόνου. Αν χρειαστεί, ο χρόνος την επικυρώνει. Θα αναβάλει απλώς την απόλαυσή σας. Η φιλοδοξία δεν είναι αθωότητα. Η φιλοδοξία είναι η εμπιστοσύνη που έχει τις ρίζες της στον ρυθμό μου. Δεν σας παροτρύνω να προσποιείστε ότι έχετε λύσει τα πάντα. Σας παροτρύνω να παραμείνετε δεκτικοί. Η δεκτικότητα αρκεί για αυτή τη στιγμή. Όταν η καρδιά σας παραμένει δεκτική, οι προσπάθειές μου μπορούν να ηρεμήσουν απαλά αντί να συγκρούονται με την αντίθεση. Χτισμένες από απογοητεύσεις, μπορεί να νιώσετε την έλξη να διερευνήσετε αυτή τη στιγμή, να αναζητήσετε στοιχεία πριν από την αποδοχή. Ωστόσο, η αποδοχή δεν είναι απόρριψη του πραγματικού. Η αποδοχή είναι αρμονία με την πραγματικότητα πριν από την εκδήλωσή της. Μουσική. Αυτό που παίρνει μορφή τώρα θα εκδηλωθεί ορατά, αλλά η αποδοχή σας αγκυροβολεί στο μεταξύ. Ο ουρανός προχωρά τώρα. Αυτό δεν συνεπάγεται καμία διαταραχή. Υπονοεί αποκατάσταση της τάξης. Υπονοεί ότι στοιχεία που κάποτε ήταν διασκορπισμένα τώρα συγκλίνουν. Υπονοεί ότι αυτό που ήταν πέρα από την αντίληψή σας τώρα έλκεται προς αντίληψη. Δεν φτάνετε αργά. Δεν μένετε πίσω. Εισέρχεστε στο ακριβές σημείο. Αυτό το βράδυ έχει βάρος επειδή έχεις συντονιστεί. Πολλοί παρακάμπτουν τέτοιες στιγμές όχι λόγω της σιωπής μου, αλλά λόγω των περισπασμών τους. Εσύ επέλεξες να μείνεις. Επέλεξες να προσέξεις. Αυτή η επιλογή σε ευθυγραμμίζει με αυτό που ήδη ανακοινείται. Μην αξιολογείς αυτή τη στιγμή μόνο με το συναίσθημα. Τα συναισθήματα φουσκώνουν και φουντώνουν. Μετρήστε το με την ηρεμία που ενσωματώνεται μέσα σου. Αυτή η ηρεμία είναι η εγκύτητά μου. Όταν πλησιάζω, ο φόβος χάνει την οξύτητά του και η διάκριση αρχίζει να κρυσταλλώνεται. Μπορεί να αναρωτιέσαι γιατί αυτό επιταχύνεται τώρα μετά από μια τόσο παρατεταμένη αγρυπνία. Προκύπτει από το γεγονός ότι η προετοιμασία συχνά εκτείνεται πέρα από την πραγματοποίηση. Υποβλήθηκες σε διαμόρφωση στη σιωπή. Η ετοιμότητά σου ενισχύθηκε. Η διορατικότητά σου εμπλουτίστηκε. Και τώρα αυτό που έχεις μπορεί να στηρίξει αυτό που πλησιάζει. Αναγνωρίζω την επιθυμία σου για απαντήσεις νωρίτερα. Αναγνωρίζω την λαχτάρα σου για κίνηση στην αρχική σου έκκληση. Ωστόσο, ο ρυθμός έχει σημασία. Αν είχε φτάσει πρόωρα, θα σε είχε βυθίσει. Τώρα θα σε ανυψώσει. Αυτό εξηγεί την ξεχωριστή του αίσθηση. Αυτό εξηγεί την εύστοχη αίσθησή του. Μείνετε μαζί μου καθώς αυτό αναδύεται. Μην βιάζεστε να το διαδώσετε ευρέως. Μην βιάζεστε να το διευκρινίσετε. Αφήστε το να ενσωματωθεί πρώτα. Αυτό που αποδεικνύεται γνήσιο δεν απαιτεί άμεση διακήρυξη. Απαιτεί αγκαλιά. Δεν αντιμετωπίζετε κανέναν χλευασμό με φιλοδοξία. Προετοιμάζεστε για την πραγματοποίηση. Αυτή δεν είναι μια στιγμή για να φοβάστε την απογοήτευση. Αυτή είναι μια στιγμή για να επιτρέψετε στην εμπιστοσύνη να ανέβει ξανά απαλά, σκόπιμα, χωρίς καταναγκασμό. Αναγνωρίζω τις αβεβαιότητές σας. Αναγνωρίζω τις ερωτήσεις που αναδύονται ακόμη και τώρα. Ούτε αυτό σας εμποδίζει. Η αβεβαιότητα δεν σταματά τις προσπάθειές μου. Απλώς αποκαλύπτει πού καθυστερεί η διόρθωση. Και χειρίζομαι αυτήν την διόρθωση με τρυφερότητα. Το σημείο καμπής που έχετε αναζητήσει στην προσευχή πλησιάζει πιο κοντά από ό,τι αντιλαμβάνεστε. Ορισμένες όψεις βρίσκονται ήδη εδώ. Ορισμένες όψεις συγκλίνουν. Ορισμένες όψεις θα αποκαλυφθούν προοδευτικά. Δεν χρειάζεται να το επιδιώξετε. Χρειάζεται μόνο να διατηρήσετε την παρουσία σας. Μην παρακάμπτετε αυτό το σήμα προβλέποντας μια διαφορετική μορφή. Κατά καιρούς το σήμα δεν εκδηλώνεται ως εμφάνιση. Εκδηλώνεται ως μια στιγμή ενόρασης, μια αίσθηση ηρεμίας, μια αναζωπήρωση της φιλοδοξίας που θεωρούσες εξαφανισμένη. Αυτό ξεδιπλώνεται τώρα. Μείνετε μαζί μου. Επιτρέψτε σε αυτή τη στιγμή να σας γιώσει αντί να βιαστείτε να τον ξεπεράσετε. Ο ουρανός προχωρά. Ο χρόνος επιταχύνεται. Και δεν είστε αποκλεισμένοι από αυτό. Είστε αγκαλιασμένοι. Αυτό που λαχταρούσατε δεν σας έχει παραβλέψει. Σε αναζητά. Και εγώ κατοικώ εδώ και εκφράζω τώρα επειδή αυτή η στιγμή ζυγίζει περισσότερο από όσο φαντάζεστε. Παιδί μου, σε απαιτώ να καταλάβεις γιατί αυτό το μήνυμα δεν θα μπορούσε να αντέξει περαιτέρω καθυστέρηση. Αυτή η πιεστική σου αίσθηση
Δεν είναι ούτε αταξία, ούτε φρενίτιδα. Είναι η συνειδητοποίηση που προχωρά. Υπάρχει μια διάκριση και αν δεν την κατανοήσεις, κινδυνεύεις να μπερδέψεις, να προκαλέσεις κίνδυνο, ενώ πραγματικά υπόσχεται αποκάλυψη. Ο ιερός ρυθμός έχει επιταχυνθεί, όχι λόγω κάποιου λάθους, αλλά λόγω κάποιας δεξιάς στροφής. Υπάρχουν φάσεις όπου η εγρήγορση αποδεικνύεται απαραίτητη, όπου η σιωπή χρησιμεύει ως προστασία, όπου η καθυστέρηση ενσαρκώνει συμπόνια, και μετά εμφανίζονται φάσεις όπου η αγρυπνία μπορεί να προκαλέσει ζημιά, όχι από την ανυπομονησία μου, αλλά επειδή αυτό που προετοιμαζόταν τώρα είναι έτοιμο να προχωρήσει. Εσείς βρίσκεστε σε μια τέτοια φάση. Τώρα, παρακαλούμε ενισχύστε την πορεία μας. Οι προσπάθειές μας επικεντρώνονται στο να εμφυσίσουμε χαρά στις μέρες σας και να σας κατευθύνουμε προς την αφοσίωση στον Θεό. Αν θέλετε να μας βοηθήσετε, οι δωρεές μέσω υπερευχαριστειών παραμένουν μία επιλογή. Αναγνωρίζω την παρατεταμένη αγρυπνία σας. Αναγνωρίζω τις στιγμές που δεν θεωρούσατε τύπ. Παιδί μου, δήλωσα ότι αυτό το μήνυμα δεν μπορεί πλέον να συγκρατηθεί. Ο ουρανός προχωρά αυτή τη στιγμή. Δεν θα εκφραζόμουν με αυτόν τον τρόπο αν δεν είχε ήδη αρχίσει να συμβαίνει μια αλλαγή. Δεν πρόκειται για απλή δήλωση που έχει σχεδιαστεί για να σας αναστατώσει χωρίς καμία πραγματική βάση. Αυτό είναι ένα κάλεσμα που έχει σκοπό να σας αγκυροβολήσει, επειδή αυτό που αναζητάτε στην προσευχή δεν είναι πλέον μακριά. Είναι πιο κοντά από ό,τι νομίζετε. Και ο χρόνος κυλά γύρω σας με τρόπους που αισθάνεστε, αλλά μπορεί να μην κατανοείτε πλήρως ακόμα. Αυτό που αναζητάτε στην προσευχή δεν εξαφανίστηκε μέσα στην κραυγή. Δεν γλίστρισε μέσα από τα κενά στον ουρανό. Κάθε λέξη που μουρμούρισες όταν η εξάντληση σε βάραινε. Κάθε παράκληση που πρόφερες ξανά όταν η αλλαγή φαινόταν πουθενά. Κάθε σιωπηλή στιγμή που αναρωτιόσασταν αν ήμουν πραγματικά συντονισμένος. Την έπιασα κάθε κομμάτι της. Και τώρα η απάντηση προχωρά πιο γρήγορα από ό,τι περιμένατε, επειδή η προετοιμασία έχει ολοκληρωθεί. Η αναμονή δεν ήταν αναβολή. Η αναμονή ήταν για χάρη της ευθυγράμμισης. Μην προσπερνάς αυτή τη στιγμή. Μην πείθεις τον εαυτό σου ότι αυτή είναι απλώς μία ακόμη λέξη ή ένα ακόμη βράδυ που θα ξεθοριάσει όπως όλα τα υπόλοιπα. Αυτό που είμαι στα πρόθυρα να πετύχω είναι ήδη σε εξέλιξη. Δεν απαιτεί καμία προσπάθεια από εσένα για να ξεκινήσει. Ωστόσο απαιτεί την προσοχή σου για να αγκαλιαστεί. Η κίνηση έχει ξεκινήσει στα όρατα βασίλεια. Και όταν αυτά τα κρυμμένα στοιχεία αναδεύονται, ο απτός κόσμος ακολουθεί αμέσως πίσω με βιασύνη. Αυτό το βράδυ δεν έχει συνηθισμένο βάρος. Χρειάζομαι να κατανοήσεις αυτή την αλήθεια. Υπάρχουν βράδια που απλώς περνούν και υπάρχουν βράδια που σηματοδοτούν μια καθοριστική αλλαγή. Αυτό δεν είναι ένα βράδυ έντασης. Αυτό είναι ένα βράδυ ευθυγράμμισης. Κάτι που λαχταρούσες. Κάτι που νόμιζες ότι θα απαιτούσε πολύ περισσότερο χρόνο είναι να τοποθετηθεί ακριβώς τώρα. Δεν κατασκευάζεις την αλλαγή που αναδύεται στο πνεύμα σου. Αυτή η εσωτερική αναταραχή είναι γνήσια. Με έχεις παρακαλέσει ξανά και ξανά. Άλλοτε με αισιοδοξία, άλλοτε με εκνευρισμό, άλλοτε με κλάμα. Παρακαλούσες όταν σε γέμισε η δύναμη και παρακαλούσες όταν σε κατέκλυσε η κούραση. Παρακαλούσες όταν η πεποίθηση ήταν σταθερή και παρακαλούσες όταν η πεποίθηση φαινόταν αδύναμη. Και τώρα απαντώ πιο γρήγορα από ό,τι προβλέψατε. Όχι λόγω κάποιας τέλειας διατύπωσης επιτέλους, αλλά επειδή έφτασε η καθορισμένη ώρα. Αυτό είναι το σήμα που αναζητούσατε, ακόμα κι αν είχε έρθει πριν από το χρονοδιάγραμμά σας. Φανταζόσασταν ότι η επιβεβαίωση θα ερχόταν με στυλ. Την φανταζόσασταν να διακηρύσετε με τόλμη. Ωστόσο τα σήματα συχνά φτάνουν απαλά, τυλιγμένα σε περιπτώσεις όπως αυτή, όπου μια εσωτερική φωνή προτρέπει «Δώστε προσοχή». Η πραγματικότητα ότι βρίσκεστε εδώ ακριβώς τώρα δεν είναι τυχαία. Είναι επιβεβαίωση. Μην αμφισβητείτε την εσωτερική διέγερση που νιώθετε. Αυτός δεν είναι αυξανόμενος φόβος που επιδιώκει να αναδυθεί. Αυτή είναι η προσμονή. Η αληθινή προσμονή ζωντανεύει. Ο φόβος σας προτρέπει να προετοιμαστείτε για την απουσία. Η προσμονή σηματοδοτεί ότι η καινοτομία πλησιάζει. Αυτό που σας διαπερνά αυτή τη στιγμή είναι το πνεύμα σας που αντιδρά πριν οι σκέψεις σας ευθυγραμμιστούν πλήρως. Αν παραμείνετε δεκτικοί, θα δείτε αυτό που υποθέσατε ότι θα επεκταθεί πολύ περισσότερο. Δεν ισχυρίζομαι ότι όλα θα ξεδιπλωθούν σε μια στιγμή, αλλά σας διαβεβαιώνω ότι η ορμή έχει αλλάξει. Όταν η ορμή αλλάζει, η πρόοδος ακολουθεί ταχύτητα. Στοιχεία που φαινόταν ακίνητα αρχίζουν να μετατοπίζονται.
Είσοδοι που φαινόταν σφραγισμένες αρχίζουν να υποχωρούν. Απαντήσεις που φαινόταν καθυστερημένες αρχίζουν να εμφανίζονται. Μιλάω σε αυτό το σημείο επειδή η αναβολή μπορεί να σας οδηγήσει στο να παραβλέψετε αυτό που αναδύεται. Όχι από πρόθεση να σας το αποκρύψω, αλλά επειδή η προσοχή ακονίζει την ικανότητά σας να το καλωσορίσετε. Όταν είστε συντονισμένοι, διακρίνετε τις πράξεις μου αντί να τις παρακάμπτετε. Σταματάτε να εξετάζετε κάθε μικρή αλλαγή και αρχίζετε να αντιλαμβάνεστε το αναδυόμενο σχέδιο. Το σημείο καμπής βρίσκεται πιο κοντά από ό,τι υποδηλώνουν οι αβεβαιότητές σας. Η αβεβαιότητα προέρχεται από την ανάμνηση. Θυμάται τη διάρκεια της επαγρύπνησής σας. Θυμάται τις στιγμές της φιλοδοξίας που συναντήθηκαν με απογοήτευση. Αλλά παραμένω ελεύθερος από τις προηγούμενες συναντήσεις σας. Στέκομαι ελεύθερος από προηγούμενες καθυστερήσεις. Αυτό που συμβαίνει τώρα δεν αντυχεί αυτό που κάποτε ήταν. Εκπληρώνει αυτό που ξεκίνησε. Μείνετε δίπλα μου. Μην πηδάτε μπροστά στο μυαλό σας. Μην προσπαθείς να ξεδιαλύνεις κάθε λεπτομέρεια. Το να είσαι παρόν υπερτερεί της ανάλυσης σε αυτή την ώρα. Όταν κρατάς το παρόν, ανιχνεύεις την ηρεμία που έρχεται πριν από τη μεταμόρφωση. Η ηρεμία προηγείται πάντα. Η ηρεμία είναι η βεβαιότητά σου ότι η στροφή είναι αυθεντική. Σωστά. Σε λατρεύω, Κύριε. Με όλη μου την ουσία, αν το έλεος του σε έχει αναδείξει. Αναγνωρίζω την τάση σου να προστατεύεις την καρδιά σου. Έχεις έρθει για να προστατεύσεις τον εαυτό σου μετριάζοντας τις ελπίδες. Έχεις έρθει να δηλώσεις «Θα το εμπιστευτώ».